Πάμε μια βόλτα στη βουλιαγμένη, είναι η νύχτα ζέστη. Κάπου υπάρχει μια καντίνα ραγμένη, ίσως τη βρούμε ανοιχτή. Έτσι πρότεινε ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης στις αρχές της δεκαετίας του 80. Και μιας και έχει παρέλθει προπολού η γιορτή της Αναλήψεως, μέρα κατά την οποία γίνεται το πρώτο μπάνιο στη θάλασσα, σύμφωνα με την παράδοση, τότε ίσως πάμε μια βόλτα στη βουλιαγμένη, η πόλη μου πέφτει στενή. Κάτι θα πιούμε και στο τέλος πιωμένοι, θα κάνουμε μπάνιο γυμνή. Και αν πιστεύετε ότι είναι αυτονόητο να κάνουμε μπάνιο γυμνή, επειδή τυχαίνει να ζούμε στις αρχές του 21ου αιώνα, τότε θα πρέπει να σας καλέσω να ανατρέξουμε μαζί στο εξής δημοσίευμα εφημερίδας 1916. Χαρά και αγαλίασης εις τους θαυμαστάς των μεικτών λουτρών. Δημοσίευσε η εφημερίδα και συνεχίζει με την είδηση ότι οι αστυνόμοι Πειραιώς αντικαθίστανται και συνεπώς θα αφαιθούν πιθανώς ελεύθερα τα μπεν μίξτ. Επιπλέον έγραφαν οι Ατθοί και οι Ατθίδες το σιγοψιθύριζαν χωρίς να το πολύ ελπίζουν και η υπόθεση δεν ήταν καθόλου μα καθόλου αστεία, μιας και εκτός από συχνό θέμα των αθηναϊκών επιθεωρήσεων και των χρονογράφων, κατέστη αντικείμενο προσοχής και παρακολούθησης και του κινήματος γυναικείας απελευθέρωσης. Καθώς το 1917 μια κοπέλα με τα αρχικά σίγμα ΑΜ δημοσίευσε πρόσκληση με το εξής περιεχόμενο σε απογευματινή εφημερίδα. Να τις αποστείλουν τα στοιχεία τους σε poste restante όσες επιθυμούν να λάβουν μέρος στο νέο κίνημα. Η περιοχή της Βουλιαγμένης πήρε το όνομά της από την καθίζηση του εδάφους στη νότια πλευρά του ημιτού, εξαιτίας της οποίας δημιουργήθηκε η λίμνη της Βουλιαγμένης, και παλιότερα η περιοχή ήταν γνωστή με το όνομα Βρωμολίμνη, πιθανώς λόγω της υψηλής περιεκτικότητας θείου στα υφάλμυρα νερά της λίμνης. Το 1923 η Βουλιαγμένη έχει 50 μόνιμους κατοίκους. Από τουριστικό οδηγό της εποχής πληροφορούμαστε πως απέχει 4 ώρες από την Αθήνα με άμαξα, ενώ ο πιο σύντομος δρόμος για τους πεζοπόρους είναι από το παλιό Φάηρο και μέσω Γλυφάδας, που απαιτεί 3 ώρες και 10 λεπτά. Διέθετε όμως πανδοχείο και ενοικιαζόμενα δωμάτια. Και κάνοντας ένα άλμα στον χρόνο για τον επίλογο της σημερινής αθηναϊκής βόλτας, νοερής αθηναϊκής βόλτας, μεταφερόμαστε στις 25 Ιουλίου του 1983, όπου λαμβάνει χώρα το πρωτοποριακό πλήρες συναισθήματος και συνδυαστικότητας happening, παύλα πρόταση αισθητικής, του Λουκιανού Κυλαϊδόνη, το πάρτι στη Βουλιαγμένη, για το οποίο κόβονται 25.000 εισιτήρια, τα οποία στοιχίζουν 300 δραχμές έκαστον, ενώ τελικά προσέρχεται ο διπλάσιος αριθμός ανθρώπων. Στο σχετικό άρθρο του www.sansimera.gr διαβάζουμε: οραματίστηκε μια λαϊκή βραδιά με κάποιο αισθητήριο. Μια μουσική γιορτή παραθυναλός, δηλαδή στην παραλία, δίπλα στη θάλασσα, παραλιακά, μέσα στο καυτό αθηναϊκό κατακαλόκαιρο, με κλίμα παρεΐστικο και ατελείωτο κέφι, κάτω από το φως του φεγγαριού. Ήταν ο πρώτος που έβγαλε τις συναυλίες από τα γήπεδα, χαρακτηριστικό των πολιτικών συναυλιών της μεταπολίτευσης,
και τις ενέταξε σε φυσικούς χώρους. Μετά έγινε σειρμός. Και σας παραδίδω τώρα, φίλες και φίλοι, θεατές και ακροατές, στους ήχους του πάρτι που άφησε εποχή, με την ευχή να ξαναβρούμε το πνεύμα που κυριαρχούσε και έκανε τις παρέες να γράφουν ιστορία. Στίχος παρμένος από το τραγούδι «Ας κρατήσουν οι χοροί» του Διονύση Σαββόπουλου. Ας ξαναβρούμε ό,τι αξίζει μεταξύ μας. Οι παρέες ας ξαναγράψουν ιστορία. Είναι η κατάλληλη στιγμή. Καλό υπόλοιπο καλοκαίρι. Γεια σας.